σήμερα βρισκόμαστε στο The Mall Athens για να σας δείξω τις πιο hot προτάσεις για το καλύτερο style on the beach. Τι λέτε, πάμε! Εσύ φέτος έχεις διαλέξει τι μαγιό θα φορέσεις τώρα το καλοκαίρι? Αν όχι, η καλύτερη επιλογή εδώ στο The Mall Athens είναι το κατάστημα Yamamei. Συγκεκριμένα, στην καινούργια κολεξιόν θα βρεις tropical style από λουλούδια, από γεωμετρικά σχήματα, ζωντανά χρώματα, φούξια, κόκκινα, κίτρινα, άσπρα, σε μπικίνι ή σε ολόσωμο. Ό,τι σου αρέσει. Εγώ διάλεξα το δικό μου και πάω να το φορέσω τώρα. Ελάτε να δείτε. Σου έχω την καλύτερη πρόταση για την απογευματινή σου βόλτα αμέσως μετά την παραλία. Εδώ στο The Mall Athens και στο κατάστημα Sugar Free θα δεις τις πιο χρωματιστές φόρμες από σορτσάκια, από ολόσωμες φόρμες, από μπλουζίτσες που πρέπει να διαλέξεις. Μπορείς να διαλέξεις αυτήν εδώ την ωραιότατη ολόσωμη φόρμα, πάρα πολύ της μόδας και ιδιαίτερα αν είσαι μαυρισμένη θα δείξει πάρα πολύ ωραία. Αν βέβαια θέλεις να προτιμήσεις κάτι σε σορτσάκι, σου έχω την καλύτερη επιλογή εδώ. Αυτό για παράδειγμα είναι το αγαπημένο μου. Το Style on the Beach σου θα το ολοκληρώσεις εδώ στο The Mall Athens και συγκεκριμένα στο 0 επίπεδο στο κατάστημα Birkenstock. Να σημειώσω ότι είναι το πρώτο κατάστημα που έχει ανοίξει στην Ελλάδα και φυσικά το απόλυτο must του καλοκαιριού. Εδώ φυσικά θα βρείτε τα περισσότερα σχέδια αλλά και χρώματα σε ανδρικά, παιδικά και γυναικεία. Τα γυαλιά ηλίου είναι αναπόσπαστο κομμάτι της εμφάνισής μας. Όχι μόνο στην παραλία, αλλά και όλες τις ώρες της ημέρας. Εδώ, συγκεκριμένα στο κατάστημα Sunwear, θα βρείτε σε αποκλειστικότητα όλη τη νέα συλλογή της Ray-Ban, αλλά και της Oakley. Εμένα μου έχουν εκλέψει την καρδιά αυτά εδώ. Ποιο νομίζεις ότι είναι το απαραίτητο αξεσουάρ που πρέπει να έχουμε στην παραλία? Φυσικά και είναι οι ρακέτες. Μπικίνι. Η τσάντα μας, τα γυαλιά ηλίου. Γυαλιά, απαραίτητα, καφέ. Βλέπω φοράς πολύ ωραία γυαλιά. Γενικά φροντίζεις ρε παιδί μου το καλοκαίρι να τα έχεις πάντα μαζί σου, Εννοείται. Μπικίνι γιατί, σ' αρέσει περισσότερο? Νομίζω ότι μου ταιριάζει περισσότερο. Και χρώμα? Μπλε. Οργανωμένο σε βλέπω, δεν σε φοβάμαι. Μόλις τελείωσε η βόλτα μου εδώ στο The Mall Athens, εγώ όμως σας δίνω ραντεβού την επόμενη φορά να πάμε για ψώνια, για καφέ, να περάσουμε τέλεια. Παιδιά, εγώ σας φιλώ, πάω παραλία, γεια!